Καλημέρα σε όλους. Πίνουμε το καφεδάκι μας, κάναμε τις δουλίτσες. Καφεδάκι μας εδώ. Βροχούλα, κάργα. Πολύ βροχή πάλι. Χτες το βράδυ έβρεχε, προχτές είχε ήλιο. 3 μέρες βροχή, 1 μέρα ήλιο. Τι γίνεται. Το έχουν παραξηλώσει το θέμα τώρα κι αυτοί. Μιλάμε τώρα πιο πίσω από τα Χριστούγεννα. Πιο πίσω από τα Χριστούγεννα. Τι να πω ρε παιδάκι, τόσο βροχή δεν έχω ξαναδεί. Είμαι 47 χρονών και δεν έχω ξαναδεί τέτοια βροχή ρε παιδιά. Αυτό το σημάδι του άσχημου. 47 χρονών δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Δεν το έχω ξαναδεί. Παιδιά, πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί. 47 χρονών δεν έχω δει τέτοιο πράγμα και τέτοια σύννεφα. Έβλεπα απ' τα άλλα τα σύννεφα. Τι να πω. Καλημέρες γλυκές σε όλους.